τομείς είναι κατάλληλο και προς ποιους όχι. Και αυτά τα τεστ είναι προσαρμοσμένα στην κάθε ηλικία. Άρα μπορείς να πας και στα 15 και στα 12 και στα 16 και να κάνεις αυτό το τεστ. Είναι κατάλληλο το παιδί, δεν έχουν θέσεις εργασίας. Εγώ, παραδείγματος χάρη, μπορεί να είμαι πολύ καλή στην ψυχολογία, παραδείγματος χάρη. Αλλά εκεί αυτό το τεστ εκτιμά και τα χαρακτηριστικά της προσωπικότητάς σου, που πια όχι με βάση συγκεκριμένες δεξιότητες, αλλά με βάση χαρακτηριστικά προσωπικότητας μπορείς, παρότι είσαι καλή στην ψυχολογία και είναι κορεσμένο, να ασχοληθείς με κάποια παρεμφερή θέματα, δηλαδή δημόσιες σχέσεις, που είναι ανθρώπινες σχέσεις. Δεν είναι δεδομένο στις οικογένειες. Καθόλου. Εμείς προσπαθούμε και κάνουμε, επειδή είμαι και στην Ομοσπονδία και η τοπική σύλλογη σε όλη την Ελλάδα και κατηδίαν κάποια φροντιστήρια, κάνουν τους επαγγελματικούς προσανατολισμούς, έχουν έτοιμα τέτοια εργαλεία, ναι, όπως λέτε και εσείς, κυρία, για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν αυτό το πρόβλημα. Πάντως αυτό πρέπει να το κάνει το κράτος. Έπρεπε το δημόσιο σχολείο στην τρίτη γυμνασίου να ξέρει περίπου πώς να κατευθύνει τα παιδιά. Φυσικά υπάρχει, όπως γνωρίζουμε τώρα, η διαβίου μάθηση. Μπορεί να αλλάξεις ρότα, όχι να πας από τη θεωρητική, ας πούμε, στη θετική κατεύθυνση, αλλά μπορείς να ακολουθήσεις αυτό που είπε και η ψυχολόγος μας, μπορείς να ακολουθήσεις κάτι παρεμφερές. Μπορείς να ασχοληθείς με την ψυχολογία, αλλά παράλληλα να πας σε μια εταιρεία, σε ένα τμήμα το οποίο είναι συνυφασμένο με την ψυχολογία των εργαζομένων. Είναι τραγικό να πεις σε ένα νέο άνθρωπο, δεν θα σπουδάσεις αυτό που πραγματικά θέλεις και έχεις ανάγκη και διψάς, διότι δεν θα βρεις δουλειά. Ναι. Από αυτό το τρυπάκι πρέπει να φύγουμε. Αυτό δεν πρέπει να το πεις. Ναι. Δεν πρέπει να το πεις έτσι τόσο κάθετα, γιατί το δεν θα βρεις δουλειά αφορά την προσωπική άποψη του γονιού στο εδώ και τώρα. Το πώς αυτό που θα σπουδάσει θα το διοχετεύσει σε μια επαγγελματική δραστηριότητα είναι πολύ υποκειμενικό. Βλέπουμε σήμερα νέα παιδιά που καταφέρνουν φοβερά πράγματα, άρα δεν πρέπει με τίποτα να μπλοκάρουμε ή να προκαταβάλουμε πορείες. Ποιος μπορεί να ξέρει την πορεία, τη δική σας, τη δική μου, ενός παιδιού και να την μπλοκάρει? Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Εγώ θα ήθελα μια πολύ σύντομη οδηγία στους γονείς. Δηλαδή, οι γονείς να αγκαλιάσουν τα παιδιά, να μιλήσουν με ενθουσιασμό, να μιλήσουν θετικά και να πούνε ότι είναι περήφανα για αυτά. Και μια πολύ σύντομη οδηγία για τα παιδιά, ότι πριν δώσουν εξετάσεις, δηλαδή το βράδυ εκείνης της μέρας, να ασχοληθούν μισή ώρα, να φτιάξουν ένα πίνακα, ένα τύπο, ας πούμε, περιεχομένων της ύλης που έχουν για την επόμενη μέρα και να την έχουν στο μυαλό τους νοερά, έτσι ώστε όταν έρθει άλλη μέρα και θα πρέπει να ανακαλέσουν αυτή την ύλη, να είναι τεμαχισμένοι μέσα σε ένα, όπως έχει ένα βιβλίο, τον πίνακα περιεχομένων. Αυτό είναι μια πολύ σημαντική, πολύ πρακτική οδηγία, γιατί έτσι από τον όγκο ανακαλούν τη συγκεκριμένη πληροφορία και πάνε στο συγκεκριμένο σημείο να τη βρουν. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας σε μια επόμενη εκπομπή. Καλή τύχη στα παιδιά. Συνεχίζονται οι Πανελλήνιες. Λοιπόν, πάμε διαφημίσεις. Ερχόμαστε σε πολύ λίγο. Εδώ θα είναι ο κύριος Μουζάκης. Σωστά. Ο κύριος Αντώνης Μουζάκης μαζί με τον Νίκο τον Γρυλάκη για να μιλήσουμε για το Ε9 που πήρε παράτηση, για το φόρο ακινήτων και όλα αυτά τα σχετικά. Φύγαμε.